When you're alone and life is making you lonely, you can always go downtown. When you've got worries, all the noise and the hurry seems to help, I know. Downtown, just listen to the music of the traffic in the city. Linger on the sidewalk where the neon signs are breaking. Θέλω να ηρεμήσω. Παρακαλώ. Πού είστε? Στη γωνία. Ναι, μπερδεύονται συνέχεια. Έρχομαι. Γεια σας. Μήπως είστε η κυρία Ιωάννα? Βίκυ, τι κάνεις? Καλά, εσύ? Καλά, είμαι από το group therapy, σωστά? Ναι, πριν από 3 χρόνια, θυμάσαι? Ναι, έχεις δίκιο, το θυμάμαι. Και έτσι έμαθα για εσάς και ήρθα να μιλήσω για να μην είμαι πλέον μόνη μου σε όλη αυτή τη διαδικασία. Χαίρομαι, μακάρι να σε βοηθήσω. Με βοηθήσατε πάρα πολύ. Ωραία. Θα κανονίσουμε το επόμενο ραντεβού για την επόμενη Τρίτη. Θα έχει την ευκαιρία να μας μιλήσει και με καινούριο μέρος, το οποίο σήμερα πρώτη φορά δεν ερχόταν. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Οπότε θα τα πούμε την επόμενη φορά. Ευχαριστώ, Ρωτήσω κάτι. Ναι, φυσικά. Μπορούμε να καθίσουμε λιγάκι να μιλήσουμε? Ναι, Ευχαριστούμε. Ασχόλητα. Ναι. Ένα μήνα, αλλά παρόλο που είναι λίγο, με έχει βοηθήσει πολύ. Εσύ πρώτη μέρα, Ναι, πρώτη μέρα. Είχα περάσει κάτι και θέλω να το ξεπεράσω. Τι δεν επιτρέπετε? Έσα θύμα βιασμού πριν από 2 εβδομάδες και αφού κατάφερα να ξεπεράσω το πρώτο σοκ, είπα να συνεχίσω για να το ξεπεράσω εντελώς. Πρέπει να μιλάς και να μην φοβάσαι τίποτα και κανέναν. Έχεις απόλυτο δίκιο. Τα λέμε την επόμενη Τρίτη. Ναι, και σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο που μου αφιέρωσες. Τίποτα. Να είσαι καλά. Ναι, πραγματικά με βοήθησε πάρα πολύ το group therapy. Η ψυχολόγος ήταν πολύ καλή. Το ξεπέρασα και μπορώ να πω πως έκανα πολλά βήματα στη ζωή μου. Δαχτυλίδια ραβόνα είναι αυτό. Πριν 1 μήνα. Μπράβο, συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε, αλλά βλέπω ότι και εσύ έχεις κάνει πολλά βήματα στη ζωή σου. Ξεχάστηκα. Ναι, το ζουζουνάκι μου και περιμένουμε και δεύτερο. Με το καλό. Σε ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Τώρα θα μένουμε και στην ίδια πολυκατοικία, Α, θα το πάρει λογικά. Εννοείται, το είχε δει ο Μιχάλης πριν 2 εβδομάδες. Και τώρα μιας και θα είσαι και εσύ εδώ, θα τα λέμε πιο συχνά. Τέλεια. Να είσαι καλά. Although the world is full of suffering, it is also full of overcoming it. By Helen Keller. I'll see you there. We can forget all our troubles, forget all our cares. So go downtown. Things will be great when you're